Αν έχετε την καλοσύνη να καθίσουμε για να ξεκινήσουμε. Φίλες και φίλοι, σε μια δύσκολη στιγμή για την Ελλάδα και τους Έλληνες, η Νέα Δημοκρατία καλεί κοντά μας εσάς, τα στελέχη. Κυρίες και κύριοι, χθες από την Κοζάνη, ο πρόεδρος μας, ο Αντώνης Σαμαράς, με μια συναρπαστική ομιλία, ανέβασε τον πύχη του πολιτικού διαλόγου και των προτάσεων στην πολιτική σκηνή της χώρας σε τέτοιο επίπεδο που για να μπορέσει κάποιος να τον ξεπεράσει θα πρέπει πραγματικά να είναι άξιος, πραγματικά να έχει ικανότητες. Εγώ δεν φοβάμαι τίποτα. Σήμερα έπεισε όλους όσους τον άκουσαν ότι μπορεί ο ίδιος να αναλάβει στις πλάτες του το μέλλον της πορείας του αγροτικού τομέα, όχι μόνο στο εσωτερικό της χώρας, αλλά και στην Ευρώπη και στον κόσμο ολόκληρο. Για να ξεκαθαριστεί κάθε παρανόηση, όπως είναι προφανές, θα αποτελούνται από τα ανώτατα στελέχη του κόμματος που εκ των πραγμάτων συμμετέχουν από τη θέση και το ρόλο τους και αλίμονο να μην συμμετείχαν στην καθημερινή λειτουργία του κόμματος. Δηλαδή ο γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής, ο γενικός γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας, ο πρόεδρος ή ο αντιπρόεδρος της Βουλής, ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του κόμματος, ο εκπρόσωπος του κόμματος, ο πρόεδρος της ΟΝΕΔ και ο γενικός διευθυντής του κόμματος. Χαίρομαι. Χριστός Ανέστη σε όλους. Είμαστε η όρθια, η γαλάζια Ελλάδα. Να είστε υπερήφανοι. Είμαστε η Νέα Δημοκρατία εδώ στην Κοζάνη. Θα είμαστε και πάλι μέσα από τους δικούς σας αγώνες και τις δικές μας σωστές κινήσεις οι πρωταγωνιστές στην πολιτική ζωή. Αγρότες και αγρότισσες, καλωσορίζουμε σήμερα στη Λάρισα, την πρωτεύουσα της Θεσσαλίας, την καρδιά του Θεσσαλικού κάμπου, τον πρόεδρό μας, τον λαοπρόβλητο αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας και αυριανό πρωθυπουργό, τον Αντώνη Σαμαρά. Και στο τιμόνι της ο Αντώνης Σαμαράς, στον οποίον ως αυριανό πρωθυπουργό οι Έλληνες πολίτες θα αναθέσουν τη μεγάλη αποστολή της ανασυγκρότησης της χώρας. Ποιος είναι αρχηγός Νέας Δημοκρατίας σήμερα? Ποιος είναι? Ο Αβέρος! Τέλος! Ποιος θα μας οδηγήσει στις εκλογές και στη νίκη? Ο Αβέρος! Τέλος! Δεν χρειάζεται καμία άλλη κουβέντα. Εγώ δεν φοβάμαι τίποτα.